Συγγνώμη, hello. Δηλαδή το μεγάλο ζεύτης. Λοιπόν, η Νεφέλη λοιπόν είναι μια γυναίκα σαν όλες εμάς. Που θα μεγαλώσει η Αλεξάνδρα μου και θα την απασχολεί πολύ. Ακριβώς. Της αρέσουν τα κολλιέ, τα βραχιόλια, τα σκουλαρίκια, τα δαχτυλίδια. Και σήμερα είμαστε εδώ με την Αλεξάνδρα για να συζητήσουμε ακριβώς αυτό. Πώς, κυρίως για τα κολλιέ θα μιλήσουμε. Ακριβώς. Και για αυτά που φοράμε. Θα μιλήσουμε μόνο για τα κολλιέ, για να εξηγήσουμε ότι δεν παίζει ρόλο το ρούχο. Δεν χρειάζεται κανείς να αγχωθεί για το τι θα βάλει. Μπορεί να φορέσει αυτό που φοράς εσύ σήμερα. Ένα απλό μαύρο. Φοράω εγώ σήμερα. Να βάλει ένα εντυπωσιακό κόσμημα, το οποίο μπορεί να μην είναι και πανάκριβο. Έτσι, μπορεί να είναι από τη μαμά μας, από τη γιαγιά μας, να υπάρχει ήδη. Τα vintage, να είναι κάτι πιο περίεργο, πιο καλλιτεχνικό. Ακόμα και πρωτοχρονιά, Αλεξάνδρα. 100% για πρωτοχρονιά, γιατί η πρωτοχρονιά λίγο είναι για πολλούς πιο επίσημη από τα Χριστούγεννα. Μπορεί να είναι κάτι καλοκαιρινό, που έχει χρώμα. Δηλαδή πράγματα που ήδη έχουμε, δεν σημαίνει ότι τα αποκλείουμε επειδή είναι καλοκαιρινά. Θα τα φορέσουμε και το χειμώνα, γιατί με τα μαύρα ρούχα το καλοκαιρινό δίνει φως. Ωραία. Θα έρθω λοιπόν από εδώ, όσο η Νεφέλη παίζει, να δούμε πάνω στα ρούχα. Μπράβο, να μου πεις καταρχήν εσύ. Από σένα να ξεκινήσουμε. Ας πούμε αυτό. Μπράβο. Που είναι απλό και συντηρητικό. Που είναι απλό, ας πούμε, κλασικό ρούχο. Είναι θηλυκό πάρα πολύ. Δαχτυλίδι, για φόρεσέ τον, Νεφέλη. Να πούμε και το καλοκαιρινό. Ορίστε. Αυτό αμέσως γίνεται ένα ρούχο πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πάρα πολύ. Χωρίς να είναι κάτι υπερβολικό, δίνει τόσο πολύ φως και χαρακτήρα. Τα κοσμήματα δίνουν χαρακτήρα, προσωπικότητα. Η μαμά είναι εκεί με το γλυφιτζούρι. Της δείχνει ότι φοράει δαχτυλίδι. Και έτσι μπορείς πολύ εύκολα ένα απλό φόρεμα. Θα το βάζες σε ένα ανοιχτό ρούχο σαν το δικό μου. Δες το, είναι καταπληκτικό. Να στο δείξω και με βε. Με ένα γυλαίκο που είναι αντρικό, έτσι, βέβαια είναι έξω η πλάτη, οπότε είναι εντυπωσιακό. Αν το βάλουμε σε ένα βε ντεκολτέ, ορίστε, σε ένα ντεκολτέ που είναι βε και είναι θηλυκό και δείχνεις λίγο το μπούστο, το ντεκολτέ, βάζεις ένα πλούσιο κόσμημα και αντίστοιχα το κάνει λίγο πιο funky, λίγο πιο χαρούμενο, δεν το κάνει συντηρητικό. Και μιλάμε για κοσμήματα, τα οποία μπορούμε να βρούμε πάρα πολύ φτηνά. Ακριβώς. Δεν μιλάμε για ακριβά, γιατί συνήθως αυτά τα φω είναι τα εντυπωσιακά που απογειώνουν το ρούχο. Δεν μιλάμε για αληθινά κοσμήματα, ακριβώς. Να σου δείξω αυτό εδώ, το οποίο τι είναι. Αυτό και πάνω σε σένα, σε τι σέρβος. Θα το βάλω και πάνω στο γυλαίκο ξανά για να εξηγήσω αυτό που εννοώ, ότι όταν κάποιο ρούχο είναι λίγο πιο κλασικό ή συντηρητικό, αν του βάλεις ένα αξεσουάρ που κάνει τη διαφορά, είναι αυτό που θα του δώσει το στυλ. Τα αξεσουάρ που είναι με plexiglass έχουν στυλ. Τέλειο. Αμέσως δίνουν φως, είναι καθρέφτης και πάβει να είναι ένα αυστηρό ρούχο. Και έχει και πλάκα. Δηλαδή κάνεις ένα statement. Δίνεις ένα χαρακτήρα στο ντύσιμό σου. Από εκεί και πέρα. Πού απαγορεύονται τα πολύ μεγάλα? Ίσα-ίσα. Τα πολύ μεγάλα κοσμήματα για μένα δεν απαγορεύονται. Είναι η απόλυτη τάση. Είναι η απόλυτη τάση. Αυτά είναι κοσμήματα τα οποία λέγονται στα αγγλικά costume jewels. Δηλαδή είναι σαν ένα ρούχο κόσμημα. Γιατί σου φτιάχνει πραγματικά το ρούχο. Και επιβάλλει απλό ρούχο. Δεν μπορείς να βάλεις επιβάλλει απλό ρούχο και καθημερινό. Ορίστε, βρήκε το θησαυρό. Έλα να στο βάλω, φέρ το χέρι. Είναι βραχιόλι. Εγώ θα στο βάλω εδώ στο μεταξύ. Αυτό είναι ένα ρούχο που πολλοί κόσμος σίγουρα έχει κάτι σχετικό. Η διαφάνεια είναι πάρα πολύ επίσημη. Είναι κλασικό όμως θηλυκό. Αποκαλύπτει μόνο με διαφάνεια ώμους και χέρια. Βοηθάει όσες γυναίκες έχουν λίγο μπρατσάκια, γιατί τα καλύπτει. Μου θυμίζει λίγο αυτό που φορούσε και η Παπαρίζου στο dancing. Είναι πάρα πολύ θηλυκό και σεξι, γιατί καλύπτει, δεν αποκαλύπτει, αλλά είναι πάρα πολύ σεξι ταυτόχρονα. Βάζεις λοιπόν κάτι που σου δίνει λάμψη, εντυπωσιακό, και δεν είναι με ένα μαύρο ρούχο. Πάβει να είναι μαύρο. Εν τω μεταξύ, αυτά τα κοσμήματα είναι και η ιδέα τους πολύ ιδιαίτερη. Δηλαδή, μπορείς να τα φτιάξεις κι εσύ, να πάρεις μια απλή πέρλα που σίγουρα έχεις, ή από τους πολυέλαιους τους παλιούς. Αυτό. Και αυτό είναι ωραίο. Και όλα αυτά. Έλα να δεις. Ορίστε. Θες να κάτσεις εκεί. Σε ένα φόρεμα που μπορεί να είναι από καλοκαιρινό μέχρι
πιο επίσημο. Βάζεις ένα κόσμημα το οποίο κάνει λίγο πιο ethnic, λίγο πιο funky και του δίνει στυλ. Εμένα η άποψή μου είναι η εξής. Μπορούμε να βάλουμε ένα πολύ ωραίο ρούχο, ένα κόσμημα σαν αυτό εδώ. Ελληνίδα σχεδιάστρια κι αυτή, Ξένια. Ο Περικλής Κονδυλάτος με τα εντυπωσιακά κοσμήματα. Είναι Έλληνες σχεδιαστές, παιδιά που είναι δίπλα μας. Και να δώσουμε άλλο στυλ. Δηλαδή το βάζω και με μία μπότα biker boot, με ένα αρβιλάκι από κάτω και έχω στυλ. Αν το έχω το υπερπαραγωγή μου, δηλαδή θέλω να βάλω το μακρύ μου, θέλω να αισθανθώ πρωτοχρονιά. Ορίστε, για δες εδώ τι σου έχω. Δεν σου έχω την υπερπαραγωγή σου. Λοιπόν, είναι μια τουαλέτα. Κλασική τουαλέτα, γιατί πάρα πολλοί κόσμοι μπορούν να πάει σε κάτι πολύ πιο επίσημο. Είναι ένα μαύρο μακρύ φόρεμα, το οποίο μπορεί να γίνει από πάρα πολύ εντυπωσιακό. Δες την παιδιά, έχει τρελαθεί, δεν υπάρχει. Δεν είναι τέλειο. Η γυναίκα έχει γεννηθεί τώρα, τι να λέμε. Μπορεί να γίνει πάρα πολύ εντυπωσιακό. Αυτό είναι μάξι φόρεμα που θα βάλεις σε λιγάκι. Όχι όταν μεγαλώσει. Εμείς είμαστε ικανές να τις φορέσουμε. Την έχουμε την Εφέλη Σακούπα στο σπίτι. Γιατί όχι. Λοιπόν, το βάζουμε το βαρύ, ας πούμε, θεωρητικά κόσμο, το οποίο είναι πανάλαφρο. Έτσι. Αν το πιάσει, δηλαδή, θα καταλάβεις ότι δεν έχει καμία σχέση με την εικόνα του και κάνει κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μπορείς όμως να το συνδυάσεις και με πολύ πιο παιχνιδιάρικα αξεσουάρ και να πάρει έναν αέρα λίγο πιο χαρούμενο και να μην είναι κάτι βαρύ. Για μένα αυτό είναι το νόημα. Από εκεί και πέρα. Αυτό δηλαδή επιτρέπεται. Δεν χρειάζεται να βάλουμε ένα βαρύ κόσμο πάνω σε ένα βαρύ ρούχο. Όχι, το αντίθετο. Θέλουμε λίγο. Το κάνουμε πιο pop. Ναι. Θέλω να σας δείξω κάποια κοσμήματα τα οποία μπορεί να θεωρούνται πιο καλοκαιρινά. Τα ρούχα που σου αρέσανε πριν, τα στράπλες. Μπορούμε λοιπόν με αυτά τα ρούχα να παίξουμε με κάτι που κάνει λίγο πιο καλοκαιρινό. Και δίνει πολύ στυλ. Μπορούμε να παίξουμε. Μπορούμε να Αλεξάνδρα και τώρα να παίξουμε τόσο καλοκαιρινά. Κοίτα, όταν το ρούχο είναι εντυπωσιακό και βάλω από πάνω αυτό, κοίτα τι εφέ κάνει. Μπορώ να το κάνω αυτό. Μπορεί να κάνεις ό,τι σου αρέσει. Τέτοια εποχή, Δεκέμβρη μήνα. Ναι. Γιατί αν από πάνω φορέσεις ένα γουνάκι. Σωστά. Έχει τελειώσει η ιστορία. Είσαι μέσα σε ένα σπίτι. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που είναι κοντά στο πρόσωπό σου. Γι' αυτό και πιστεύω ότι ακόμα και ρούχα που θεωρητικά μπορεί να είναι, ας πούμε, λίγο πιο ανοιξιάτικα. Ναι, ακριβώς. Θα βάλουμε αυτό το κόσμημα σε αντίθεση. Τέλειο. Και το κάνεις χειμωνιάτικο. Ναι. Και είναι απίστευτα chic, αλλά ταυτόχρονα έχει χαρακτήρα, δεν είναι κάτι στημένο. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να το κάνουμε και με τα έντονα χρώματα. Δηλαδή, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα έντονα χρώματα για το χειμώνα. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος φοράει μαύρα. Χαίρομαι που σου αρέσει. Ελληνίδα σχεδιάστρια, Κάτια Δελατόλα. Εντάξει, τέλειο ρούχο. Μπορούμε από πάνω να βάλουμε κοσμήματα, είτε πιο ethnic, ανάλογα το στυλ μας, έτσι. Αυτό παίζει ρόλο στο ντύσιμο. Μπορείς να βάλεις από το πιο ethnic, που δίνει πάρα πολύ στυλ, γιατί αυτό είναι ένα girly, πάρα πολύ κομψό ρούχο. Αν του πας κάτι που είναι λίγο διαφορετικό, λίγο κόντρα, δίνει άλλο χαρακτήρα. Μπορείς να βάλεις κάτι πιο κλασικό. Είναι δίπλα μας. Εδώ ψάχνω και την Εφέλη ταυτόχρονα, τι να κάνω. Μπορείς να τα βάλεις διπλά. Διπλά, Ναι. Γι' αυτό μου αρέσει, Αλεξάνδρα, δεν φοβάσαι. Όχι, γιατί αυτό και για να μην δυσκολεύουμε τον κόσμο, επειδή τα έχουν όλα γατζάκια, θα το πιάσουμε όπου θέλουμε και θα κλείσει όπου θέλουμε. Μπορεί να έχουμε ένα ρούχο με βαθύ ντεκολτέ, θα το πάμε πιο χαμηλά. Ένα ρούχο που έρχεται πιο πάνω, στράπλες, θα το πάμε κοντά στο λαιμό. Να μην φοβόμαστε να παίζουμε με τα κοσμήματα, επειδή τα πήραμε για ένα ρούχο, δεν σημαίνει ότι δεν ταιριάζουν με ένα άλλο. Σωστό. Αυτή είναι η λογική. Σωστό. Και εννοείται το πολύ απλό και έξυπνο που μπορούν να κάνουν όλοι, έχουμε καρφίτσες. Ναι. Τις καρφίτσες, εκτός που τις μπορούμε να τις περάσουμε πάνω σε ένα ρούχο, αν τους περάσουμε μια πολύ απλή ωραία κορδέλα, θα το κάνεις ένα τέλειο τσόκερ, τέλειο όμως. Δηλαδή το φοράς. Μα τι τέλεια ιδέα, παιδιά. Και κάνει πάρα πολύ θηλυκό. Συγγνώμη τώρα, δεν θα σου κάνω μαλλιά. Ορίστε. Έλα ρε εσύ, και είναι καρφίτσα αυτό. Ναι, είναι καρφίτσα. Μπορεί να το φορέσει διπλό, να κάνει ακόμα περισσότερη πληροφορία. Είναι μια απλή ιδέα, δηλαδή τις καρφίτσες τους με μια κορδέλα. Να το έχει όλος ο κόσμος. Αυτό είναι το νόημα. Εκείνο με τη δανδέλα που το θυμάμαι πολύ χαίρομαι, ναι, θα στο δείξω. Θες να έρθεις αγκαλιά, Νεφέλη? Αυτό με τη δαντέλα. Λοιπόν, να πούμε το εξής. Αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε έτσι. Γιατί εγώ, επειδή το είχαμε ξαναδεί σε κάτι που κάναμε με ρούχα. Ακριβώς. Είχα ξετρελαθεί με αυτό. Μπράβο, αυτό είναι ένα κομμάτι δαντέλας με δύο κρίσταλα. Θα το βάλεις ή θα το δέσεις στο πλάι. Έτσι. Απλή. Πολύ. Απλή. Μόνο γιατί τι φοράς. Ή θα το κάνεις. Άστο λίγο έτσι. Ναι, να στο αφήσω ελεύθερο.
Θα στο δέσω εδώ μπροστά λίγο. Να καταλάβουν οι άντρες. Πού να καταλάβουν οι άντρες. Εκεί. Μπορείς να το βάλεις το διπλό. αφήνεις. Να το βάλεις και διπλό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η δανδέλα πάνω στο δέρμα, ρε παιδί μου, όταν φαίνεται από μέσα. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Αυτό μπορεί να λειτουργήσει πάρα πολύ εύκολα με ένα στράπλες ρούχο, με μια κρυφή παραμάνα και να σου κάνει μια τέλεια τυράντα. Έτσι. Και να σου κρύψει και σουτιέν και ό,τι θέλεις και να είναι και κόσμημα. Δηλαδή απλά πράγματα να τα λειτουργήσουμε στην καθημερινότητά μας. Αυτό και... με τα λουλούδια εδώ τι είναι το υπερπαραγωγή. Αχ, πολύ χαίρομαι που λες γι' αυτό. Το αγαπώ. Λοιπόν, αυτή η υπερπαραγωγή είναι πάλι Περικλής Κονδυλάτος, σου είπα. Βάλτο μου. Πολύ χαίρομαι. Βάλτο μου. Ποιότι. Το φάω, παιδιά. Ορίστε. Μαγδάλο. Δες το. Έπρεπε να το ακούσουμε. Δεν είμαι πρωτοχρονιά τώρα. Δεν είσαι. Η ίδια η πρωτοχρονιά. Μήπως είσαι και η χρονιά ολόκληρη. Και να σου πω και το εξής. Αυτό για μένα είναι κάτι που μπορούν να το φορέσουν και κορίτσια που γίνονται νυφούλες. Φοράνε ένα απλό άσπρο φόρεμα, φοράνε αυτό το στοιχείο από πάνω και αμέσως έχει πάρει όλη αυτή η ιστορία μια τελείως άλλη εικόνα. Παιδιά, τέλειο τώρα. Δεν υπάρχει αυτό το κόσμημα. Και αυτό αντίστοιχα. Αυτό τι είναι. Είναι ένα επίσης κολιέ, τσόκερ της Βασιλείας, και αυτή καλλιτέχνης, φίλη μας όπως όλοι, το οποίο το βάζεις έτσι, τα μαλλιά σου πάμε, μη σου χαλάω. Άντε καλέ, μη φοβάσαι. Το γυρνάς μία, ορίστε. Βρε Βασιλεία. Ορίστε. Να σου πω, είναι στη μόδα τα τσόκερ. Είναι στη μόδα τα εντυπωσιακά κοσμήματα. Επειδή Δεν έχει σημασία, δηλαδή. Έχει λίγο επιστρέψει η μόδα στα 80s, που υπήρχε λίγο το glam και η ένταση σε ό,τι υπήρχε. Έχουν επιστρέψει τα κοσμήματα που μας δίνουν περισσότερο glam στα ρούχα. Και αυτό γιατί, διότι όταν υπάρχουν εποχές που δεν έχουμε πολλά χρήματα, κοιτάμε με τον πιο οικονομικό τρόπο και έξυπνο να κάνουμε μια διαφορά στο look. Και αυτό γίνεται εύκολα με τα αξεσουάρ και πιο ανέξοδα από ότι με τα ρούχα. Φανταστικό. Ποιο σου άρεσε, Νεφέλη, πιο πολύ? Της αρέσουν τα βραχιόλια, τα οποία τα έχουμε εδώ. Νεφέλη, να δείξω κάτι. Τα οποία βραχιόλια που όλοι έχουμε. Ενώνουμε και στα δύο χέρια, Τώρα θα τα βάλουμε στο λαιμό. Τα ενώνουμε. Άκου τώρα. Τα ενώνουμε. Και το κάνεις πάλι τσόκερ. Και το κάνεις πάλι τσόκερ. Της τα έχεις πάρει, έχει αναστατωθεί. Θα το δώσω πίσω. Νεφέλη, θα το δώσω αμέσως. Είναι δικό σου να παίξεις όσο θες. Και το κάνεις ένα ωραιότατο τσόκερ. Και έχει τελειώσει η ιστορία. Καλά, θα βάλω τσόκερ. Την πρωτοχρονιά με έπεισες. Βάλε και τσόκερ και βραχιόλια, βάλτε τα όλα. Νεφέλη, ποιο σου άρεσε, αγάπη μου? Τα μπαλάκια, μήπως. Μήπως τα μπαλάκια. Πες ευχαριστούμε, Αλεξάνδρα, που μας έδειξες τόσο ωραία πράγματα. Σ' αρέσανε, Νεφέλη? Πάρα αυτά που σ' αρέσανε. Έκσταση. Ορίστε. Και τα χριστουγεννιάτικα μπαλάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, βρε Αλεξάνδρα. Κολλιέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δηλαδή, ειδικά στο αξεσουάρ, νομίζω ότι ξεπερνάς. Εδώ δείτε, όχι. Συγγνώμη, τώρα το έκλεινα, αλλά είδα αυτό και πάθα σοκ. Δες, έχει πάνω το μπάλα. τυχερό. Το 7 είναι για πολλούς τυχερό νούμερο. Δεν το πιστεύω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εγώ Αλεξάνδρα. ευχαριστώ. Να έχουμε μια τέλεια χρονιά. Έτσι. Χρήστο, έχει έρθει Βάσο.